είναι καλή, αυτή είναι κακή, αυτή είναι τουρκική, αυτή είναι τουρκική. Όχι ταπέλες, αιτιολόγηση. Γιατί. Εμείς δημιουργούμε τις ταπέλες, ναι. Κακώς καλεμμένο. Σε φορά που τα μαζί σας, πρέπει κάθε πιθανότητα να την κουβεντιάζουμε εξίσου όσο τις άλλες πιθανότητες. Και τα καλά και τα κακά. Τα υπέρ και τα καλά. Τα βλέπουμε και να λέμε γιατί όχι. Εγώ προσωπικά εντελώς τώρα, υποστηρίζω την Ομοσπονδία. Δεν έχω όμως πρόβλημα, αν δεν συμφωνώ και κάπου εδώ στο τέλος, να προχωρήσουμε και στο βελούδιο διαζύγιο. Έτσι. Γιατί κάθε λύση έχει τα κακά και τα καλά του. Ευτυχώς μέσα στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως το ζητιόταν ο φίλος, είναι μια άλλη πραγματικότητα. Δεν θα είμαστε εχθροί. Θα είμαστε μέρος μιας μεγάλης ένωσης. Έτσι. Και ακόμα και να μην τα βρούμε μαζί σε όλα τα θέματα, το γεγονός και μόνο ότι ανήκουμε σε μια κοινή ένωση θα δημιουργά μια σειρά από συγκλήσεις. Θα είναι καλύτερα τα πράγματα από ό,τι τώρα. Αλλά να απαντήσω στους ακριβές ερωτήσεις. Λέτε καλά γιατί οπωσδήποτε Ομοσπονδία και να μην δοκιμάσουμε άλλα. Περίπου η πρόταση μου ήταν ότι ας αρχίσουμε με την Ομοσπονδία, ας δεχτούμε ακόμα και μια αποκεντρωμένη Ομοσπονδία, κατά την ταπεινή μου άποψη, ας χτίσουμε τις σχέσεις μας σταδιακά, να τις βελτιώνουμε και ας πορευτούμε σε πιο μεγάλη σύγκληση και πιο κοντά στον τύπο της συγκεντρωτικής Ομοσπονδίας. Γιατί να μην αρχίσουμε από την Συνομοσπονδία ή τα δύο κράτη. Στον οποίο πιστεύω ότι οφείλουμε να προσπαθήσουμε να ενώσουμε τη χώρα. Είναι κοινή συνέστηση των ιδίων. Γιατί οφείλουμε. Γιατί οφείλουμε. Γιατί οφείλουμε. Προσωπικά θεωρώ ότι οι ενώσεις είναι καλύτερες από τις αποξενώσεις. Για παράδειγμα, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εγώ είμαι λάτρης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι καλό να ξενώσει κόσμο να βοηθήσει τους πολέμους και συγκρούσεις. Έτσι, μαθαίνεις να ζεις με τη διαφορά, μαθαίνεις να αντιμετωπίσεις τη διαφορά σε καθημερινή βάση. Να δημιουργάς την υπομονή που χρειάζεται, να δημιουργάς τους θεσμούς που χρειάζεται, να δημιουργάς τις ανάλογες στάσεις στον κόσμο. Εγώ θεωρώ ότι είναι μέρος της ωριμότητάς μας. Το να μπούμε στην μέρος της σχολής που ανέφερα, μα και ένας γάμος, συγγνώμη, είναι δυσκολία. Αλλά δεν το προτιμούμε από το να είμαστε μόνοι μας. Κάποιοι μπορεί να προτιμήσουν να είναι μόνοι, καλώς. Αλλά ένας κύριος που είναι μαζί οι άνθρωποι δεν είναι ότι θέλουν να χτίσουν σχέσεις. Ότι η μέρος της ανθρώπινης ζωής, που είμαστε κοινωνικά ζώα, κοινωνικά όντα, είναι και οι σχέσεις. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή μας. Άρα, αν μια μορφή πολιτεύματος μας επιτρέπει να έχουμε πιο στενές σχέσεις, εγώ προσωπικά θα αρχίσω από αυτή. Αν δεν τα καταφέρουμε, για μένα τίποτα δεν είναι ταμπού. Ούτε και τα δύο κράτη είναι ταμπού. Αλλά ας δοκιμάσουμε στο καλό-καλό. Ένα γάμο, αν δεν τα καταφέρουμε, υπάρχει πιο καλό. Η συμβίωση, το διαζύγιο, γιατί να επιλέξουμε την έκθεση. Αυτή τη στιγμή, θεωρώ ότι το πιο καταδικαστέο είναι αυτό που σου λέω για 40 χρόνια. Δηλαδή, κάθε μέρα να καταδικάζουμε τους άλλους, περίπου κάθε μέρα να βγάζουμε 1000 ανακοινώσεις για κάθε πράγμα που κάνουμε, να τους κατηγορούμε και το ίδιο για μας. Τι σχέση είναι αυτό. Γιατί να είναι καλύτερη μια σχέση στην οποία εξομαλύνονται τα πράγματα με κάποια ανταλλάγματα. Να μας δώσουν, να τους δώσουμε για να πάμε σε μια νέα μορφή συμβίωση. Αλλά δεν έχω ουτοπίες, δεν θεωρώ ότι μια λύση είναι η λύση. Είναι διάφορες μορφές συνύπαρξης. Έτσι απλά καταλαβαίνω. Όλα αυτές οι πιθανότητες είναι μορφές συνύπαρξης. Αρχίζουμε με μια υποφερτή μορφή συνύπαρξης που ταιριάζει λίγο με τη φάση στην οποία είμαστε τώρα. Μπορεί η Συνομοσπονδία να είναι και πιο περασμένη. Αλλά ίσως δεν είμαστε έτοιμοι. Και ψυχολογικά είναι 40 χρόνια που την κατηγορούμε. Ίσως να ξεκινήσουμε με μια αποκεντρωμένη λοιπόν Ομοσπονδία και σιγά αν δεν τα καταφέρουμε θα πηγαίνουμε πίσω-πίσω. Αν δεν τα καταφέρουμε θα πηγαίνουμε προς τη Συνομοσπονδία και στα δύο κράτη. Αλλά σε κάθε περίπτωση το γεγονός ότι θα είμαστε μέσα στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τη στιγμή που θα έχουμε έστω δύο αναγνωρισμένα κράτη που σταμάτησαν να αντιβαλεύουν το ένα το άλλο, δεν είναι βελτίωση από τη σημερινή κατάσταση. Τώρα, όσον αφορά Ομοσπονδία και ανθρώπινα δικαιώματα, θεωρώ προσωπικά ότι η αποδοχή της διαφορετικότητας είναι ένα μεγάλο βήμα. Και σήμερα η δημοκρατία στον κόσμο έχει προχωρήσει πολλά βήματα προς αυτήν την κατεύθυνση. Πριν μερικά χρόνια οι ομοφυλόφιλοι ήταν μια ομάδα ανθρώπων την οποία δεν θέλαμε να ξέρουμε, δεν θέλαμε να έχουμε μεταξύ μας, την έχουμε δεχτεί. Σαν μια ξεχωριστή ομάδα ανθρώπων με δική τους ταυτότητα, με δική τους διαφορά.
άλλες ομάδες ανθρώπων, οι ξένοι για παράδειγμα, οι ξένοι εργάτες, οι μετανάστες. Όλοι αυτοί είναι διάφορες κοινωνίες που προσπαθούν με διάφορους τρόπους να καταφέρουν να ζούμε ειρηνικά μαζί τους και σε κάποιον βαθμό να τους εντάσσουμε στην γενικότερη κοινωνία. Όχι κατά ανάγκη αφομοιώνοντας τους. Η ιδέα της αφομοίωσης, που μερικά σας ισχύει στην περίπτωση της Αμερικής, είναι μια ξεπερασμένη ιδέα. Οι πιο πολλές προχωρημένες χώρες έχουν αποδεχτεί τη λεγόμενη πολυπολιτισμικότητα ή την, όπως ανέφερα, το multinational, τη συνύπαρξη των διαφορετικών εθνοτήτων που διατηρούν τις διαφορές τους, αλλά βρίσκουν τρόπους να καταφέρουν να συμπάρχουν μαζί. Άρα, εγώ θεωρώ όντως ότι είναι η ομοσπονδία η οποία μιλούμε θα αποτελέσει μια βελτίωση. Βέβαια, για να είμαστε ακριβοδίκαιοι, στην περίπτωση της Κύπρου υπάρχει μια ιδιαίτερη δυσκολία. Στις άλλες χώρες, όλες που αναφέραμε, υπήρχαν τα ξεχωριστά εδάφη πάνω στα οποία χτίστηκε η Ομοσπονδία. Στην περίπτωση μας, δυστυχώς, η βία του 1974 είναι εκείνη που δυσκολεύει τα πράγματα. Δηλαδή, οι Τουρκοκύπροι, καλώς ή κακώς, απέκτησαν την νότια περιοχή της Κύπρου με τη βία, με τη εισβολή. Αυτό δεν που δεν δεχόμαστε. Εδώ είναι το ηθικά παράδεκτο και εδώ είναι αυτό που πραγματικά μας δυσκολεύει. Αν ζούσαν οι Τουρκοκύπροι από την αρχή εκεί, πριν 500 χρόνια, θα ήταν πολύ πιο εύκολο μια κοινή πολιτεία μαζί τους, στη βάση της αυτονομίας. Εκείνο που αντιδρούν σωστά κατά μένα, ηθικά κατά μένα, οι Γεζιοκύπριοι, είναι ότι η γη αυτή έχει παρθεί με την βία. Εντάξει, αν όμως σε μια μελλοντική συμφωνία δεχτούμε να δώσουμε και να πάρουμε και αποδεχτούμε ότι έστω και αν έγινε με τη βία μπορεί να οδηγήσει σε μια πιο ομαλή ειρηνική συμβίωση, θα είναι κάτι που θα κλείσει. Και το τελευταίο θέμα, εγώ σε Ευρωπαϊκή αν κατάλαβα, θεωρώ ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένα καλό μοντέλο, όπως ανέφερα, και το γεγονός ότι μέσα στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν αποδεχτεί μια σειρά από παράξενες διευθετήσεις. Έτσι, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ταυτίζεται με το ένας άνθρωπος, ένας ψήφος, όπως συνήθως τονίζουμε εμείς. Γιατί, αν ήταν έτσι τα πράγματα και αυτή είναι η αρχή της δημοκρατικότητας, γιατί έχουν αποδεχτεί την Καταλωνία, για παράδειγμα, την Ισπανία, όπου οι περιοχές συνεχώς αυτονομούνται. Καταλωνία, για παράδειγμα, συνεχώς κερδίζει τους βαθμούς αυτονόμησης από το κέντρο, από τη Μαδρίτη. Οι Σκοτσέζοι το ίδιο, το βλέπουν. Συνεχώς πιέζουν και παίρνουν περισσότερη αυτονομία. Το ίδιο στο Βέλγιο. Άρα, αυτό που συμβαίνει στην Κύπρο δεν είναι κάτι εντελώς ασυνήθιστο. Είναι ακριβώς ο τρόπος που η Ευρώπη έχει επιλέξει να εντάξει τη διαφορά. Δίνοντας τη διαφορά στις διαφορετικότητες των διαφορετικών κοινοτήτων και δι' των ιστορικών κοινοτήτων το δικαίωμα να αποφασίσουν τα του οίκου τους, να έχουν τους θεσμούς τους, να έχουν τους νόμους τους πολλές φορές, τα σχολεία τους, τη θρησκεία τους κλπ. Δεν το κάνει αυτό με τους μετανάστες. Τους μετανάστες επιμένουν συμπεριφέρονται ως άτομα. Δεν τους δίνει το δικαίωμα να συνασπιστούν και να έρθουν μαζί και να κάνουν δικούς τους νόμους. Σε πολύ σπάνιες περιπτώσεις για μικρές εξαιρέσεις. Ως επιτοπλίστων, συνεχίζει να συμπεριφέρει στους μετανάστες ως άτομα που ήρθαν στη χώρα πάνω σε εντάξει, αλλά όχι ως κοινότητες. Ως πολίτες. Ενώ τις ιστορικές κοινότητες, όλο ένα και περισσότερο αποδέχεται ότι μπορούν να ξεχωρίζουν σε μια σειρά όπως και στη δίπλα στην περίπτωση. Άρα δεν θεωρώ ότι είναι τίποτε κακό που κάνουμε στην Κύπρο, το οποίο αντιτίθεται στα ανθρώπινα δικαιώματα. Το οικονομικό είναι το θέμα. Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι οι υδρογονάνθρακες είναι και ευνοϊκοί και κατάλληλα. Δηλαδή δεν το διαχειριστούμε σωστά. Μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Έχει δημιουργήσει τρομερά προβλήματα η εξέβρεση αυτών των πλούσιοπαραγωγικών πόρων σε άλλες χώρες με κάποιους σχετικούς θα μπορούσαμε και εμείς να δημιουργήσουμε προβλήματα. Θεωρώ ότι δεν είναι κακό να προσπαθούμε να λύσουμε το πρόβλημα μας παράλληλα στην πορεία προς την ανόρεξη των υδρογονανθράκων. Είναι πιο φρόνιμο. Να ανοίξουμε ακόμα ένα